Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Νομικά Απλά. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα μέσα στην νομική επιστήμη, αλλά απασχολεί και τη δικηγορία και την καθημερινότητά μας σαν πολίτες, το θέμα του δικαίου. Τι είναι αυτό το δίκαιο? Τι είναι αυτό το δίκαιο που εμείς οι δικηγόροι θέλουμε να υπηρετήσουμε? Τι είναι αυτό το δίκαιο που οι φοιτητές της νομικής προσπαθούν να μάθουν για να μπορέσουν να το εφαρμόσουν? Και τι είναι αυτό το δίκαιο που όλοι μας σαν πολίτες πρέπει να το ακολουθούμε? Εδώ θα κάνουμε και τη διαφοροποίηση μεταξύ του δικαίου και της ηθικής. Θα δούμε βέβαια εδώ πέρα τι απασχολεί τη νομική επιστήμη. Τη νομική επιστήμη την απασχολεί αποκλειστικά, θα λέγαμε, το δίκαιο. Δηλαδή, ποιοι είναι οι κανόνες δικαίου οι οποίοι πρέπει να απασχολούν τους εμπλεκόμενους σε κάποιες διαφορές που έχουν μεταξύ τους, και πιθανότατα θα δούμε εάν υπάρχει κάποιος τρόπος επιρροής από τους κανόνες της ηθικής. Οι κανόνες της ηθικής θα λέγαμε ότι σε πρώτη φάση μένουν μακριά από το δίκαιο. Και αυτό θα δούμε γιατί. Γιατί αυτό μας λέει και η ίδια η έννοια του δικαίου. Το δίκαιο τι είναι? Το δίκαιο είναι ένα σύνολο κανόνων, οι οποίοι αυτοί οι κανόνες ορίζουν μια συμπεριφορά. Επιβάλλουν δηλαδή αυτοί οι κανόνες μια συμπεριφορά στο κοινωνικό σύνολο. Είναι δηλαδή κανόνες οι οποίοι αποσκοπούν να ρυθμίσουν τη συμπεριφορά των ανθρώπων για να μπορέσουμε να έχουμε μια οργανωμένη κοινωνία. Οι κανόνες αυτοί λέγονται κανόνες δικαίου και είναι αυτοί οι οποίοι απασχολούν, δημιουργούν το σύνολό τους, δημιουργούν την έννοια του δικαίου. Για να μπορέσουμε έτσι να στοιχειοθετήσουμε ίσως τα ειδικά γνωρίσματα αυτών των κανόνων, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτά τα γνωρίσματα είναι τα εξής. Έχουν ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, το οποίο θα δούμε αυτό τους ξεχωρίζει και από τους κανόνες της ηθικής που θα δούμε λιγάκι πιο μετά. Οι κανόνες δικαίου έχουν το χαρακτηριστικό ότι είναι επιτακτικοί. Δηλαδή, τι σημαίνει επιτακτικοί? Είναι υποχρεωτικοί κανόνες. Δηλαδή, η συμμόρφωση προς αυτούς τους κανόνες πρέπει να εξασφαλίζεται, να είναι σίγουρο ότι θα υπάρξει, και γι' αυτό το λόγο υπάρχουν και ένομες συνέπειες αν δεν ακολουθούν αυτοί οι κανόνες. Αυτές τις ένομες συνέπειες στα οργανωμένα κράτη τα επιβάλλει το ίδιο το κράτος με τα αρμόδια όργανα της κρατικής εξουσίας. Άρα οι κανόνες δικαίου που αποτελούν το δίκαιο και αφορούν την νομική επιστήμη είναι κανόνες όπου έχουν το χαρακτηριστικό, το βασικό τους χαρακτηριστικό, ότι είναι υποχρεωτικοί. Υπάρχει υποχρεωτικότητα, πρέπει να τους ακολουθούμε. Αυτό κρατήστε το, γιατί είναι πολύ σημαντικό για να μας βοηθήσει να ξεκαθαρίσουμε τι είναι κανόνας δικαίου και τι είναι κανόνας ηθικής. Έτσι. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουν αυτοί οι κανόνες δικαίου είναι ότι πέρα το γεγονός ότι είναι επιτακτικοί, δηλαδή υποχρεωτικοί, είναι, θα το δείτε, πολλοί γράφουν τη λέξη, αναφέρουν τη λέξη ετερόνομοι. Ετερόνομοι. Τι σημαίνει έτερος? Κάποιος άλλος. Έτσι, σημαίνει δηλαδή ότι κάποιοι άλλοι τους έχουν θεσπίσει για το κοινωνικό σύνολο, για τους πολλούς, για μας. Δεν είμαστε εμείς οι ίδιοι, ο πολίτης δηλαδή, ο καθένας, ο δικηγόρος, ο καθένας δικαστής, ο κάθε αστυνομικός, οποιοσδήποτε ο οποίος θα θέσει αυτούς τους κανόνες και θα είναι υποχρεωτικοί για όλους. Ποιοι τους έχουν θέσει? Εδώ τώρα πάμε στο κομμάτι στη νομική που λέγεται δημόσιο δίκαιο και συνταγματικό δίκαιο. Έτσι. Στην Ελλάδα αυτούς τους κανόνες τους ορίζει η Βουλή. Υπάρχει το νομοθετικό σώμα της Βουλής που προτείνει τους νόμους και μετά έρχεται η Βουλή μετά από πολλές συζητήσεις, πολλές κουβέντες, πολλές διαβουλεύσεις, όπως το λένε τώρα. Μπορείτε να τα βλέπετε αυτά στο κανάλι της Βουλής, και ψηφίζουν τους νόμους. Αυτοί οι κανόνες, αυτοί δεν ψηφίζουν αυτούς τους κανόνες, αυτοί οι κανόνες είναι επιτακτικοί, είναι υποχρεωτικοί για όλους και είναι και ετερόνομοι. Γιατί είναι για όλους, για μας, τους οποίους τους επιβάλλει κάποιος άλλος. Εδώ σε εμάς είναι η Βουλή. Σε κάποια άλλα πολιτεύματα, βάσει του δικού τους δημοσίου δικαίου, βάσει και του δικού του συντάγματος, υπάρχει κάποια άλλη εξουσία που τα κάνει αυτά.
Π.χ. μπορεί να είναι ο βασιλιάς, μπορεί. Κάποιος δικτάτορας, μπορεί. Κάποια ομάδα, μπορεί. Ναι, ανάλογα την οργάνωση του κάθε κράτους. Εδώ στην Ελλάδα και στα περισσότερα ευρωπαϊκά κράτη, αυτό το μονοπόλιο, θα λέγαμε, της δημιουργίας αυτών των κανόνων δικαίου τις έχει ένα εκλεγμένο από το λαό σώμα που συνήθως λέγεται Βουλή. Άλλου μπορεί να υπάρχει κάποια άλλη ονομασία. Υπάρχουν άνω και κάτω βουλές. Πάντως υπάρχει εδώ στην Ελλάδα υπάρχει η Βουλή η οποία τα κανονίζει αυτά. Οι βουλευτές δηλαδή. Άρα εδώ ερχόμαστε πάλι στο πρόβλημα μας. Οι κανόνες δικαίου, αυτοί οι οποίοι αποτελούν το δίκαιο, το οποίο αφορά την νομική επιστήμη, είναι οι κανόνες αυτοί οι οποίοι ρυθμίζουν τη συμπεριφορά όλων μας. Με τι τρόπο τη ρυθμίζουν? Επιτακτικά, υποχρεωτικά, και είναι και ετερόνομοι, διότι αυτοί προέρχονται από τη βούληση κάποιου άλλου, συνήθως από το οργανωμένο κράτος, από τα όργανα εξουσίας του κράτους. Εδώ τώρα, συνοψίζω, αυτό θα είναι πολύ εύκολο να καταλάβουμε σε αντιδιαστολή και τους κανόνες της ηθικής. Έτσι, οι κανόνες της ηθικής είναι λίγο διαφορετικοί και αυτοί είναι κανόνες και αυτοί επιβάλλουν κάποια πράγματα, όμως έχουν κάποια διαφορά από τους κανόνες δικαίου. Η πρώτη σημαντική διαφορά για τους κανόνες της ηθικής είναι ότι οι κανόνες της ηθικής δεν έχουν υποχρεωτικότητα. Αυτό θα μου πείτε, ναι, όσο και να σας φαίνεται παράξενο, κάποια πράγματα τα οποία τα θεωρούμε εμείς ηθικά, λέμε ότι είναι καλό να τα ακολουθούμε. Όμως, τι γίνεται αν κάποιος παραβιάσει έναν κανόνα της ηθικής? Έναν ηθικό κανόνα. Εκεί είναι δύσκολο να δούμε ότι θα έρθει το κράτος να επιβάλλει κάποιες ένομες συνέπειες ή ότι θα υπάρξουν ένομες συνέπειες. Συνήθως οι κανόνες αυτοί δεν έχουν ένομες συνέπειες. Παράδειγμα, για να το καταλάβουμε, έτσι. Ας υποθέσουμε ότι συναντάμε στο δρόμο κάποιο φίλο μας που έχουμε να το δούμε πάρα πολύ καιρό και τον χαιρετάμε. Γεια σου, τι κάνεις? Ενώ τον χαιρετάμε, ο φίλος μας κοιτάει, σταματάει για 2 δευτερόλεπτα, κουνάει το κεφάλι του, χωρίς να μας χαιρετήσει όμως, και συνεχίζει και φεύγει. Θα λέγαμε ότι η συμπεριφορά του είναι λίγο άσχημη, έτσι, δεν είναι σίγουρα με την ηθική. Κανόνες ηθικής, όταν κάποιος χαιρετάει, πρέπει να το ανταποδώσει στον χαιρετισμό, θα λέγαμε. Το γεγονός ότι ανταπόδοση στον χαιρετισμό δεν θα του επιφέρει όμως κάποιες έντονες συνέπειες. Δεν θα έρθει το κράτος και θα του επιβάλλει, πρέπει να τον χαιρετήσεις. Δεν γίνεται. Ή άλλος κανόνας, να σκεφτείτε έτσι. Φανταστείτε τώρα που έτσι στο Πάσχα υπάρχει ο κανόνας. Υπάρχουν κανόνες ηθικής. Πρέπει να νηστεύεις. Ας υποθέσουμε ότι κάποιος του Μεγάλη Εβδομάδα δεν νηστεύει. Δεν θα υπάρχουν κάποιες ένομες συνέπειες για αυτόν. Παραβιάζει βέβαια κάποιο κανόνα, αλλά αυτοί οι κανόνες είναι ηθικοί, θρησκευτικοί, ηθικοί κανόνες. Δεν παραβιάζουν κανόνες δικαίου. Και ο φίλος μας, ο οποίος δεν μας χαιρέτησε στον δρόμο, αλλά και αυτός ο οποίος δεν νηστεύει το Πάσχα, δεν μιλάω για σας, έτσι, για αυτόν που δεν νηστεύει το Πάσχα, αυτός δεν θα έχει ένομες συνέπειες. Εδώ βλέπω τη μεγάλη διαφορά του κανόνα δικαίου και του ηθικού κανόνα. Οι ηθικοί κανόνες συνήθως έχουν αυτό, θα λέγαμε, το χαρακτηριστικό. Δεν έχουν την λεγόμενη υποχρεωτικότητα που έχουν οι κανόνες δικαίου. Δηλαδή αυτός που παραβιάζει έναν κανόνα ηθικής δεν θα έχει ένομες συνέπειες. Προσέξτε τώρα λιγάκι. Μπορεί να μου πείτε, ωραία, αλλά μπορεί ένας κανόνας ηθικής να έχει ένομες συνέπειες? Προσέξτε, εάν ένας κανόνας ηθικής έχει ένομες συνέπειες, δηλαδή άμα βλέπουν ότι έρχεται το κράτος και επεμβαίνει, δηλαδή ότι θα υπάρξουν μια διαδικασία στα δικαστήρια που βασίζεται σε αυτή την παράβαση του ηθικού κανόνα, τότε στην ουσία αυτός ο κανόνας δεν είναι πια κανόνας ηθικής. Είναι κανόνας δικαίου. Έτσι, προσέξτε αυτό, να το έχετε σαν μια παρατήρηση. Βέβαια, θα μου πείτε, εντάξει, τι γίνεται? Κάμια φορά όμως δεν λέμε ποια είναι η σχέση όμως του δικαίου με την ηθική. Κοιτάξτε,
Εδώ υπάρχουν πολλές έτσι θεωρίες και ο καθένας, άμα θέλει και εσείς οι ίδιοι, μπορείτε να διαλέξετε κάποια από αυτά, αυτή τη θεωρία την οποία σας εκφράζει. Η μία θεωρία λέει ότι το δίκαιο και η ηθική πρέπει να ταυτίζονται ή τουλάχιστον οφείλουν να ταυτίζονται, δηλαδή ο κανόνας δικαίου θα πρέπει να είναι και ηθικός κανόνας. Αυτή είναι μία άποψη. Υπάρχει μια άλλη άποψη ότι δεν χρειάζεται να είναι έτσι. Δεν υπάρχει κάποια ταύτιση, λέει η άλλη θεωρία, μεταξύ του δικαίου και της ηθικής. Δηλαδή δεν χρειάζεται ένας κανόνας δικαίου να είναι και ταυτόχρονα ηθικός κανόνας. Δεν πειράζει αν δεν είναι, λέει αυτή η άποψη. Υπάρχει και η τρίτη άποψη, οι οποίοι λένε ότι θα λέγαμε αυτή είναι η πιο, διαλέγει ας πούμε μια μέση οδό, κοιτάξτε, μπορεί ναι μεν δεν ταυτίζεται το δίκαιο με την ηθική, δεν μπορεί να ταυτίζονται σε όλα τα σημεία, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι και το δίκαιο πρέπει να είναι εντελώς ανεξάρτητο από κάποια ηθικά στοιχεία. Γι' αυτό λέει αυτή η θεωρία, η τρίτη θεωρία, ότι το δίκαιο και η ηθική παρουσιάζουν κάποια κοινά στοιχεία. Ποια είναι αυτά τα κοινά στοιχεία? Καταλαβαίνετε, είναι ένα θέμα που αξίζει να το συζητήσουμε πάρα πολύ και μπορούν να υπάρχουν πολλές απόψεις. Να ξέρετε ότι περισσότερο φαίνεται, ή περισσότερο στην νομική επιστήμη ακολουθάται η τρίτη άποψη, η οποία λέει ότι το δίκαιο και η ηθική πρέπει να παρουσιάζουν κοινά στοιχεία. Δεν χρειάζεται να ταυτίζονται σε όλα, αλλά πρέπει να έχουν κάποια κοινά στοιχεία. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρχει κάτι ελάχιστο κομμάτι, ηθικά κομμάτια σε κάθε κανόνα δικαίου. Το ίδιο όμως και αντίστροφα. Αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο και χρησιμοποιούνται κάποια φίλτρα για να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε αυτά τα κοινά σημεία και γίνεται μια παραπομπή από πολλούς στα λεγόμενα χρηστά ήθη. Θα το δούμε τι είναι τα χρηστά ήθη σε ένα επόμενο μάθημα. Εδώ ενδεικτικά σας αναφέρω τα χρηστά ήθη είναι οι τις αντιλήψεις του μέσου κοινωνού άνθρωπου για την ηθική. Καταλαβαίνετε, είναι λίγο υποκειμενικά αυτά. Αυτό όμως είναι μια μεγάλη κουβέντα, θα ασχοληθούμε με ένα άλλο βίντεο σε αυτά. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας, θα μπορούσαμε να πούμε τα εξής, ότι δίκαιο είναι το σύνολο των κανόνων δικαίου. Ποιων κανόνων δικαίου? Εκείνων των κανόνων δικαίου όπου ρυθμίζουν τη συμπεριφορά μας μέσα σε μια κοινωνία, είναι υποχρεωτική, επιτακτική, δηλαδή θα υπάρχουν ένομες συνέπειες αν κάποιος παραβιάσει αυτούς τους κανόνες δικαίου, δηλαδή μπορεί να υπάρχει και κρατικός εξαναγκασμός, δηλαδή να έρθει δηλαδή το κράτος με τα όργανα του κράτους να επιβάλλουν αυτούς τους κανόνες δικαίου και είναι και τερόνομοι, δηλαδή τι σημαίνει, έχουν τεθεί σε εμάς, για μας, από κάποιους άλλους, συνήθως από την εξουσία, τη Βουλή και οποιοδήποτε άλλος έχει θα λέγαμε αυτό που θα δει το μονοπόλιο της νομοθεσίας σε κάθε κράτος. Στην άλλη πλευρά είναι οι κανόνες ηθικής. Οι κανόνες ηθικής έχουν και αυτοί κάποιο σύστημα, αυτό όμως που διαφέρει τους κανόνες ηθικής από τους κανόνες δικαίου είναι ότι οι κανόνες ηθικής έτσι, δεν έχουν την υποχρεωτικότητα, δηλαδή η μη συμμόρφωση προς τους κανόνες έτσι, προς τους κανόνες ηθικής δεν επισύρει κυρώσεις από το κράτος ούτε ένομες συνέπειες, το πολύ πολύ να έχει φέρει κάποιες τύψεις συνειδήσεως, πιθανόν και μια κοινωνική αποδοκιμασία. Έτσι. Όχι όμως να φτάσουμε στο σημείο να υπάρξουν ένομες συνέπειες. Και επίσης οι κανόνες ηθικής, συμπληρώνοντας θα να πω, συνήθως οι κανόνες ηθικής πηγάζουν και από εμάς τους ίδιους. Δηλαδή ο καθένας έχει τη δικιά του ηθική, λέγαμε. Μπορεί να πηγάζει και από κάποιους άλλους φορείς, αλλά εδώ είναι ότι συνήθως αυτούς τους κανόνες της ηθικής τους ορίζουμε εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή και αυτό λέμε, ο καθένας έχει τη δικιά του ηθική. Αυτά θα λέγαμε, αυτή είναι η σχέση του δικαίου με την ηθική, οι αποστάσεις που έχει το δίκαιο με την ηθική και πάρα πολλές φορές να ξέρετε υπάρχει αυτός ο προβληματισμός αν το δίκαιο πρέπει να ταυτίζεται με την ηθική. Υπάρχουν αυτές οι τρεις θεωρίες που είπαμε, πρέπει να ταυτίζεται η μία θεωρία, η άλλη θεωρία δεν χρειάζεται να ταυτίζονται καθόλου και η τρίτη, η πιο μεσαία θεωρία, η
κρατούσα, θα λέγαμε, θεωρία που υπάρχει στην νομική επιστήμη, ότι εντάξει, δεν ταυτίζονται, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουν και μεγάλες αποστάσεις μεταξύ τους. Αντιθέτως, θα πρέπει να έχουν έστω κάποια κοινά σημεία. Σε κάποια σημεία πρέπει να ταυτίζονται, αν όχι σε όλα. Έτσι, δεν πρέπει σε όλα τα σημεία να ταυτίζεται. Έτσι, αυτή είναι μια πιο μετριοπαθής άποψη. Αυτή είναι η έννοια του δικαίου. Τι εφαρμόζουμε εμείς δικηγόροι αύριο μεθαύριο, όταν θα είστε δικηγόροι, ή εμείς που είμαστε στη δικηγόρια, οι δικαστές εφαρμόζουν κανόνες δικαίου. Δεν εφαρμόζουν κανόνες ηθικής. Γι' αυτό στα δικαστήρια και στη δικηγορία και στη νομική επιστήμη, αυτό που πρέπει να ακολουθούμε είναι τους κανόνες δικαίου και πώς εφαρμόζονται αυτοί. Οι κανόνες της ηθικής, θα δούμε στα επόμενα μαθήματα, δεν είναι εντελώς αδιάφοροι, μπορούν να μας δημιουργήσουν κάποιους προβληματισμούς, αλλά θα είναι για την εφαρμογή κάποιου κανόνα δικαίου. Αυτά μέχρι τώρα. Ελπίζω να ξεκαθάρισατε τώρα τι είναι το δίκαιο και τι είναι αυτό που πρέπει να αντιλαμβανόμαστε σαν δίκαιο. Εάν σας άρεσαν αυτό το βιντεάκι, γραφτείτε στο κανάλι και θα ενημερώνεστε για οποιαδήποτε άλλα καινούργια βίντεο δημιουργώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.